Ωραία. Ωραίο. Και ρίξε χώμα. Άτακο. Εκεί. Σήμερα ο Δήμος Γρεβενών και το Τμήμα Παρασίνου προέβησε μια συμβολική διαδροφήτευση σε ένα παρτέρι της πόλης σε συνεργασία με το ΚΔΙΦ Ευημερία και το ΚΔΑΠ Αγκαλιά Σέμε. Θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους και τους μαθητές που προέβησαν σε αυτή τη διαδροφήτευση. Η διαδροφήτευση έγινε στα πλαίσια της γιορτής της μητέρας που γιορτάζουμε την Κυριακή. Θέλαμε έτσι να τιμήσουμε την ιερότερη ανθρώπινη σχέση αυτής της μητέρας με του παιδιού. Καλησπέρα, είμαι η Ζήσια Τσιάτσιου και είμαι ψυχολόγος στο ΚΔΙΦ Ευημερία Γρεβενών. Ήρθαμε εδώ πέρα με στόχο την διαδροφήτευση κάποιων μητρών και όλο αυτό έχει να κάνει για την ημέρα της μητέρας που έχει καθιερωθεί 11 Μαΐου και είναι αφιερωμένη στην ίδια, τιμώντας με αυτόν τον τρόπο την παρουσία της και την αξία που έχει στην καθημερινότητά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Δήμο Γρεβενών για την συνεργασία και την ευκαιρία που έδωσε στα παιδιά να συμμετέχουν σε μια τόσο όμορφη δράση. Thank you.